Ναι, σήμερα ξεκινάει ουσιαστικά ο πρώτος κύκλος της διαβούλευσης, μία από τις τέσσερις που πρόκειται να γίνουν. Οι διαβουλεύσεις έχουν τον εξής χαρακτήρα. Καταρχήν, σήμερα θα παρουσιαστούν τα προβλήματα από τους φορείς. Την δεύτερη διαβούλευση θα συζητούν όλα τα σενάρια κινητικότητας και στην τρίτη διαβούλευση θα υπάρξουν προτάσεις και στην τέταρτη διαβούλευση ουσιαστικά θα είναι η πρόταση του ΣΒΑΚ προς τους πολίτες του Δήμου Κοζάνης. Εύχομαι να υπάρχει μεγάλη συμμετοχή σε όλες τις φάσεις της διαβούλευσης. Εμείς θέλουμε τη συμμετοχή. Θέλουμε όλοι οι πολίτες να θέσουν τα προβλήματα αλλά και τις προτάσεις τους για ένα σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας που να έχει χρήσιμο χαρακτήρα για την πόλη της Κοζάνης. Επιθυμία της Δημοτικής Αρχής είναι να μην εξωστρακίσουμε κανένα μεταφορικό μέσο από το κέντρο. Πρέπει να προωθήσουμε και να προασπίσουμε, θα έλεγα καλύτερα, την κίνηση των πεζών. Αυτό είναι ο χαρακτήρας του ΣΒΑΚ που πρέπει να έχει. Να αποτρέψουμε την κυκλοφορία από το κέντρο, αλλά όχι να την εξωστραγγίσουμε. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό που λέω. Και βέβαια να στηριχθούμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς, ώστε οι μετακινήσεις των πολιτών να γίνονται πιο εύκολα, αλλά και προς όφελος και του περιβάλλοντος και της μετακίνησης. Ουσιαστικά, το ΣΒΑΚ ξεκίνησε από τις 30 του 2019. Ό,τι είχε γίνει πριν ήταν μία εμπειρογνωμοσύνη από το Μετσόβιο Πανεπιστήμιο, αυτό τουλάχιστον έλεγε η σύμβαση. Ουσιαστικά το ΣΒΑΚ ξεκινάει στις 30 του 2019. Υπάρχει ο χρόνος και το χρονοδιάγραμμα που έχει δοθεί στους αναδόχους είναι ένας χρόνος, άρα συνεπώς το ΣΒΑΚ είναι εδώ. Τώρα ξεκινάει το ΣΒΑΚ και πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε για να μην έχουμε παραρμηνίες ότι είχε γίνει και ότι είχε ολοκληρωθεί. Ήταν μια εμπειρογνωμοσύνη από το Μετσόβιο Πανεπιστήμιο. Έχει τελείως διαφορετική έννοια αυτό που λέω με αυτό που ξεκινάμε να κάνουμε. Θα πρέπει να πούμε ότι όλες οι πληροφορίες όταν γίνεται μια δουλειά είναι χρήσιμες. Όμως η μελετητική εταιρεία, γιατί ο ανάδοχος είναι αυτός ο οποίος θα δει αν θα χρησιμοποιήσει ή όχι κάποια από αυτά. Δεν σημαίνει ότι δεν θα χρησιμοποιηθεί τίποτα, αλλά δεν ήταν αναγκαίο. Γιατί ξαναλέω, το ΣΒΑΚ ξεκίνησε 30/8/2019. Άρα μας λέτε ποιος είναι ο ανάδοχος και ποιο είναι το κόστος. Είναι η εταιρεία Level. Είναι η εταιρεία Level που θα είναι και οι εισηγητές και έχουν όλο το σχεδιασμό της της διαβούλευσης, σε συνεργασία βέβαια με το Δήμο. Εμείς θέλουμε να σεβαστούμε τη δουλειά που θα έχουν, αλλά έχουν δοθεί οι στρατηγικοί στόχοι από τη Δημοτική Αρχή πώς θα κινηθούμε από εδώ και μπρος. Επαναλαμβάνω, θέλουμε μία μίξη όλων των μέσων μετακίνησης και σε καμία περίπτωση καμία αιμονή και κανέναν εξωστρακισμό κάποιου μεταφορικού μέσου από το κέντρο. Το κόστος είναι περίπου 70.000, αν δεν κάνω λάθος, της σύμβασης. Έγινε μετά από ανοιχτό διαγωνισμό και υπογράφηκε, ξαναείπα, 30 του 2019. Κοιτάξτε, όλες οι μεγάλες πόλεις, όλες οι σύγχρονες πόλεις έχουν και συντάσσουν ΣΒΑΚ. Έχουν γίνει αρκετά μέχρι τώρα, δεν έχει γίνει στο σύνολο των μεγάλων πόλεων της Ελλάδος. Εμείς θέλουμε να έχουμε ΣΒΑΚ. Πρέπει να προχωρήσουμε σε κάποια μέτρα που να βοηθούν, ξαναλέω, την διέλευση, μάλλον τη βάδιση των πολιτών. Τα μέτρα τα οποία θα προτείνει η εταιρεία, θα συζητηθούν και θα δούμε ως Δημοτική Αρχή πώς θα τα υλοποιήσουμε ή όχι. Όλη η διαβούλευση και όλο το σχέδιο του ΣΒΑΚ θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο και εκεί όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι θα πούνε αν συμφωνούν ή όχι με την πρόταση η οποία έχει κατατεθεί. Ουσιαστικά είναι η πρώτη διαβούλευση που ξαναλέω ότι θα αναφερθούν από τους φορείς τα προβλήματα. Στη δεύτερη φάση θα είναι οι προτάσεις. Μετά θα είναι τα μέτρα και μετά θα είναι το ολοκληρωμένο σύστημα. Να έχουμε όλη υπομονή για να δούμε στο τέλος τη δουλειά που θα κάνει ο ανάδοχος. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Μπάρμπας Γιώργιος. Είμαι πολιτικός μηχανικός του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, συγκοινωνιολόγος. Εκπροσωπώ την εταιρεία Lever Σύμβουλη Ανάπτυξης, που είναι μια εταιρεία του Ομίλου Σαμαράς και Συνεργάτες με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Έχουμε συνεργασίες και με αρκετές άλλες πόλεις της Ελλάδος. Είναι κάτι το οποίο το κάνουμε από το 2016 με πρώτες πόλεις στην Οριστιάδα, το Κιλκής. Υπήρχαν και άλλες συμβάσεις πλην του Πράσινου Ταμείου. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι το ΣΒΑΚ είναι ένα σχέδιο στρατηγικό, δηλαδή ορίζει αδρές
κατευθύνσεις, αδρές, πολιτικές για το πώς θα εξελιχθεί ένα σύστημα κινητικότητας σε μια πόλη σε ορίζοντα δεκαετίας, δεκαπενταετίας, δηλαδή είναι ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο. Αυτό που θα κάνουμε με το Δήμο είναι θα αναλύσουμε προβλήματα, ευκαιρίες, δυνατότητες που έχει η πόλη, θα εξετάσουμε αυτά τα ζητήματα που αντιμετωπίζουν και φορείς και πολίτες όσον αφορά τις μετακινήσεις τους με κάθε μέσο στην πόλη και θα καταλήξουμε σε ένα σχέδιο το οποίο σκοπός μας είναι να περιλαμβάνει προτάσεις και ουσιαστικά να εξετάζει, να δίνει ένα δρόμο σε ορίζοντα δεκαετίας για κάθε ένα μέσο μετακίνησης και όλα αυτά να λειτουργούν μεταξύ τους χωρίς συγκρούσεις, να λειτουργούν συνεργατικά. Η δική σας πρόταση ποια είναι? Έχετε δει την πόλη? Ποια θα είναι η πρόταση που θα εισηγηθείτε σήμερα στους φορείς? Θα σας πω, εδώ συμβαίνει ένα λάθος. Υπάρχει μια τυποποιημένη διαδικασία που προκύπτει από ευρωπαϊκή έρευνα που ακολουθούνται κάποια βήματα. Είναι ο λεγόμενος κύκλος του ΣΒΑΚ που θα μπορέσετε να το δείτε στην πρώτη διαβούλευση εδώ στην εισαγωγή μας. Σήμερα ακούμε, δεν προτείνουμε. Υπάρχει ένας ορίζοντας 12 μηνών για την εκπόνηση του έργου. Θα γίνουν αναλύσεις, θα γίνουν μετρήσεις, καταγραφές, θα βασιστούμε στην παλιότερη δουλειά που έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια και σιγά σιγά σταδιακά θα κάνουμε κάποια σενάρια, κάποιες εκδοχές. Θα επιλεγεί ένα επικρατέστερο σενάριο από αυτά. Σε αυτό πάνω το σενάριο θα προτείνουμε συγκεκριμένα μέτρα τα οποία τότε θα μπορούμε να τα εμφανίσουμε, θα τα διαβουλευτούμε και με τους φορείς και με τους πολίτες. Η δυσκολία σε τέτοιου είδους σχέδια είναι η ελλιπή ουσιαστικά παράδοση που έχει η ελληνική κοινωνία σε τέτοιου είδους συμμετοχικές διαδικασίες. Δεν είναι κάτι σύνηθες αυτό, είναι κάτι το οποίο έρχεται από την Ευρώπη, είναι κάτι το οποίο ξεκινάει σιγά σιγά γίνονται βήματα. Το ότι βρίσκονται τόσοι φορείς σήμερα εδώ είναι κάτι το οποίο τιμά την πόλη της Κοζάνης. Αυτό είναι η κύρια δυσκολία, το να αρθούν όλοι αυτοί οι φορείς σε συμμετοχή και σε συνεργασία. Mm-hmm. Δηλαδή, εδώ κάνουμε μια συμμετοχή και μια συνεργασία στην εκπόνηση του σχεδίου, θα χρειαστεί και μια συμμετοχή και μια συνεργασία στην υλοποίηση του σχεδίου σε ορίζοντα δεκαετίας αφού ολοκληρωθεί. Υπάρχουν πεζοδρομήσεις που τη ζητάνε οι ίδιοι πολίτες. Υπάρχουν και περιπτώσεις που αυτό δεν είναι πάντα τόσο αποδεκτό. Όλα αυτά θα εξεταστούν, θα υπάρχουν διαδικτυακές δημοσκοπήσεις, θα μπορούν οι πολίτες να μας πούνε την άποψή τους και με την ανάλυση θα μετρήσουμε φόρτους, θα υπάρχουν ουσιαστικά, θα δούμε πού είναι το εμπόριο που υπάρχουν χρήσεις γης, πώς να το πω, διοίκηση, εμπόριο, που υπάρχουν πυρήνες που ελκύουν μετακινήσεις. Όλα αυτά θα εξεταστούν, θα υπάρξει μια ανάλυση που θα καταλήξουμε ουσιαστικά σε κάποια συμπεράσματα. Επίσης, αυτό που θέλω να σημειώσω είναι ότι ορίζουμε μέτρα τα οποία γίνονται σταδιακά. Δεν θα γίνουν την επόμενη μέρα όλα. Αυτή η σταδιακή εκπόνηση των μέτρων είναι κάτι το οποίο βοηθά στο να έρθουν κάποια πράγματα που στο χαρτί μας φαίνονται δύσκολα να έρθουν στην πραγματικότητα λίγο πιο ομαλά να εφαρμοστούν. Σε κάθε περίπτωση δεν θα ακουστούν. Δεν θα θέλουμε να υπάρχουν συγκρούσεις. Δεν ξέρουμε τι πια διαφοροποιήσεις. Δεν ξέρω αν εσείς ακούσατε κάτι συγκεκριμένο. Αν κοινώς αυτό το οποίο έχει στο μυαλό της η νέα Δημοτική Αρχή είναι σαφής, αν ξέρει τι θέλει. Αυτό το οποίο εμείς ξέρουμε και σε κάθε περίπτωση για εμάς το ΣΒΑΚ ήταν μια στρατηγική επιλογή. Επιλέχθηκε νομίζω μια από τις πιο καλές ομάδες που ασχολείται με τα ζητήματα τα κυκλοφοριακά και τα ζητήματα βιώσιμης αστικής κινητικότητας, όπως την ομάδα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, του Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Η ομάδα που έκανε τις μελέτες και τα ΣΒΑΚ πάρα πολλών ελληνικών πόλεων με πολύ μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ότι είναι ατυχές η οποιαδήποτε απαξίωση όλης εκείνης της δουλειάς που έγινε. Είναι δικαίωμα βέβαια της Δημοτικής Αρχής, να προχωρήσει τις δικές της προτεραιότητες. Φτάνει όμως να είναι σαφείς οι προτεραιότητες, να ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Και σε δεύτερο επίπεδο να είναι ΣΒΑΚ, να είναι δηλαδή σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας και όχι απλά μια μελέτη. Νομίζω ότι γενικά την νέα δημοτική αρχή, ο προηγούμενη πενταετία είναι σαν να μην υπάρχει στο χάρτη. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Έχει γίνει πολύ μεγάλη δουλειά, έχει γίνει ένας ολόκληρος σχεδιασμός, γίνει ένα πλάνο δεκαετίας. Εγώ θα ήθελα να το συνδυάσω με όλες τις παρεμβάσεις που έχουμε προχωρήσει και τις πρωτοβουλίες που πήραμε, είτε αφορά το σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, είτε την παρέμβαση στον ΟΣΕ,
το Γενικό Πολεοδομικό. Όλη η δουλειά που έγινε το προηγούμενο διάστημα ενσωματώθηκε στην πρόταση του Γενικού Πολεοδομικού. Είναι, πιστέψτε με, ένα οραματικό σχέδιο για μια Κοζάνη της επόμενης δεκαετίας. Εμείς, αυτό που θέλω να καταλήξω, και αυτή ήταν η μελέτη πρώτη που έγινε, έχει στον πυρήνα της ένα συνολικό σχεδιασμό. Αυτό το οποίο ίσως να μην έχει αναφερθεί και από τον Αντιδήμαρχο είναι ότι η μελέτη για την οποία βρισκόμαστε σήμερα εδώ, η σύμβαση, αν θέλετε, η προκήρυξη προέβλεπε ότι αυτή η μελέτη θα πατήσει την προηγούμενη. Δεν είναι καινούργια, δεν είναι από το μηδέν. Και επίσης η ομάδα του Πανεπιστημίου είναι επιστημονικοί συνεργάτες αυτής της ομάδας. Άρα αυτό και μόνο αποδεικνύει ότι αυτό το οποίο ανέφερε ο κύριος Αντιδήμαρχος δεν ισχύει. Από εκεί και πέρα, προφανώς και όχι μόνο στο ζήτημα του ΣΒΑΚ, πάρα πολλά ζητήματα, βλέπουμε μια λογική, πώς το λένε, να μην υπάρχει διαγραφή του παρελθόντος. Αλλά από εκεί και πέρα, περιμένουμε να μάθουμε επιτέλους και ποιες είναι οι προτεραιότητες της νέας Δημοτικής Αρχής, του Αντιδημάρχου, του Δημάρχου, για να δούμε τι ακριβώς θέλουν να κάνουν.